Ας ακούσουμε τον Άγιο Λόγο του Θεού μέσα από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 11, σελίδα 102 από την Καινούργια Μετάφραση από την Καινή Διαθήκη, σελίδα 102 από την Καινούργια Μετάφραση. Κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 11, θα διαβάσουμε τους πρώτους 13 στίχους. «Κάποτε ο Ιησούς προσευχόταν σε ένα τόπο. Όταν τελείωσε, ένας από τους μαθητές του του είπε, «Κύριε, δίδαξέ μας πώς να προσευχόμαστε», όπως και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής δίδαξε τους μαθητές του. Και ο Ιησούς τους είπε, «Όταν προσεύχεστε να λέτε, «Πατέρα μας που βρίσκεσαι στους ουρανούς, κάνε να σε δοξάσουν όλοι ως Θεό, κάνε να έρθει η βασιλεία σου, κάνε να γίνει το θέλημά σου και από τους ανθρώπους όπως γίνεται από τις ουράνιες δυνάμεις. Δίνε μας κάθε μέρα τον απαραίτητο για τη ζωή μας άρτο. Συγχώρησε τις αμαρτίες μας, γιατί και εμείς συγχωρούμε όλους όσοι μας φταίνε. Και μη μας αφήσεις να πέσουμε σε πειρασμό, αλλά γλίτωσέ μας από τον πονηρό». Φανταστείτε, συνέχισε, πως κάποιος από εσάς πάει τα μεσάνυχτα στο σπίτι του φίλου του και του λέει, «Φίλε, δάνεισέ μου 3 ψωμιά, γιατί κάποιος φίλος μου ταξιδιώτης ήρθε σπίτι μου και δεν έχω τίποτε να του προσφέρω να φάει». Εκείνος το απαντάει από μέσα, «Μη με ενοχλείς, έχω πια κλειδώσει την πόρτα και τα παιδιά μου και εγώ είμαστε στο κρεβάτι, δεν μπορώ να σηκωθώ και να σου δώσω». Σας βεβαιώνω πως κι αν ακόμη δεν τον εξυπηρετήσει επειδή είναι φίλος του, για την ανέδειά του θα σηκωθεί και θα του δώσει ό,τι χρειάζεται. Σας λέω λοιπόν, ζητάτε και θα σας δοθεί. Ψάχνετε και θα βρείτε. Χτυπάτε την πόρτα και θα σας ανοιχτεί. Όποιος ζητάει, παίρνει. Όποιος ψάχνει, βρίσκει. Και όποιος χτυπάει, του ανοίγεται. Ποιος πατέρας από εσάς, όταν του ζητήσει ο γιος του ψωμί, θα του δώσει πέτρα, ή όταν του ζητήσει ψάρι, θα του δώσει φίδι αντί για ψάρι, ή αν του ζητήσει αυγό, θα του δώσει σκορπιό? Αν λοιπόν εσείς, παρόλο που είστε αμαρτωλοί, ξέρετε να δίνετε καλά πράγματα στα παιδιά σας, πολύ περισσότερο ο ουράνιος Πατέρας θα δώσει το Άγιο Πνεύμα σε όσους του το ζητούν». Ήθε το Πνεύμα το Άγιο του Θεού να σχολιάσει το ζωντανό Λόγο μέσα στις καρδιές μας. Θα ψάλουμε τώρα έναν πολύ παλιό ύμνο γνωστό, το «Δότερ Πάσης Ευλογίας», το οποίο ο αδελφός μας και πρεσβύτερος Δημήτρης Σοφός τον επεξεργάστηκε, και θα το ψάλουμε σε μετάφραση, καθώς βλέπετε τις διαφάνειες. Τώρα, σε συνδυασμό με το πρώτο μας ανάγνωσμα, από το κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο, 6ο κεφάλαιο, σελίδα 11 από την Καινή Διαθήκη, δύο στίχοι. Ματθαίος, κεφάλαιο 6, σελίδα 11 από την Καινούργια Μετάφραση, ο στίχος 6 και ο στίχος 9, το πρώτο μέρος. «Εσύ αντίθετα, όταν προσεύχεσαι, πήγαινε στο πιο απόμερο δωμάτιο του σπιτιού σου, κλείσε την πόρτα σου και προσευχήσου εκεί κρυφά στον πατέρα σου. Και ο πατέρας σου που βλέπει τις κρυφές πράξεις θα σε ανταμείψει φανερά». Στίχος 9. «Εσείς λοιπόν έτσι να προσεύχεστε. Πατέρα μας που βρίσκεσαι στους ουρανούς». Μέχρι εκεί. Αδελφοί, καθώς πορευόμαστε, ανακαλώ κάτι από τους στίχους του μεγάλου δραματικού ποιητή του Ουίλιαμ Σέξπιρ, ο οποίος είπε, «Η ζωή μας είναι μία στάλα χαράς σε ένα ωκεανό θλίψης». Μία στάλα χαράς σε ένα ωκεανό θλίψης. Και είναι έτσι. Γιατί μεταπτωτικά γίναμε φθαρτοί, και όλοι όσοι έχουν περάσει τα 50 το καταλαβαίνουν καθώς περνούν τα χρόνια. Και δόξα στον Θεό που γίναμε και θνητοί, γιατί είναι τελικά έλεος και ευλογία η θνητότητα, επειδή ακριβώς υπάρχει η φθαρτότητα. Την ίδια ώρα όμως, ο Χριστός μας έρχεται να μας πει, «Εγώ ήρθα», έτσι, στις μεταπτωτικές συνθήκες και καταστάσεις, «εγώ ήρθα για να έχουν τα πρόβατά μου, όχι πολλά από τα πρόβατα, όχι τα μισά από τα πρόβατα, όχι λίγα από τα πρόβατα, όλα μου τα πρόβατα. Για να έχουν ζωή, όμορφο είναι στο κείμενο, ή να ζωήν έχωση και περισσόν έχωση, να έχουν ζωή και να την έχουν άφθονη».
Και ένα από τα μεγάλα πνευματικά κλειδιά και μυστικά για να βιώνουμε αυτή την ξέχυλη, την περίσσια, την άφθονη ζωή. Θυμηθείτε Ρωμαίους 5:17, οι λαμβάνοντες αυτοί που λαμβάνουν περισσίαν χάριτος, λέει το κείμενο, αυθονία χάρης και το δώρο της δικαιοσύνης. Θυμηθείτε, αυτοί λέει βασιλεύσους είναι ζωή. Θα ζουν εδώ κάτω βασιλικά, ανεξάρτητα πώς είναι τα πράγματα, οι καταστάσεις και οι περιστάσεις. Και ένα από τα μεγάλα πνευματικά κλειδιά είναι η κατανόηση, ύστερα από αποκάλυψη, αυξανόμενα με τη χάρη του Θεού, της έννοιας της πατρότητας του Θεού. Της πατρότητας του Θεού. Αδελφοί, εάν το Πνεύμα το Άγιο μας αποκαλύπτει συνεχώς σε τακτά χρονικά διαστήματα, μαζί με παροχή ζωής, την έννοια της πατρότητας του Θεού, λίγο-λίγο με τη χάρη του Θεού θα φεύγει και θα απομακρύνεται το άγχος, η μέρημνα, οι σκοτούρες και οι στεναχώριες. Και ο Κύριός μας, προσέξτε, το απόσπασμά μας είναι από την επί του όρους ομιλία, που δόθηκε δύο φορές, μία στο όρος, αφήγηση του Ματθαίου, και μία στην πεδιάδα, αφήγηση του Λουκά. Και στις δύο περιπτώσεις, ιδιαίτερα σε αυτήν στο όρος, ο Κύριος μας την απευθύνει στους δικούς του αυστηρά και παίρνει ως δεδομένο ότι οι δικοί του, προσέξτε, έχουν ώρα με το Θεό. Γι' αυτό εσύ πρώτα, ως μονάδα, προσωπικά αυστηρά, όταν προσεύχεσαι, παίρνει δεδομένο ο Κύριος ότι προσευχόμαστε, να μπεις στο ταμείο, όπως το ξέρουμε, στο πιο απόμακρο, όπως το έχει εδώ η μετάφραση, μέρος του σπιτιού σου, να κλείσεις την πόρτα πίσω σου και να προσευχηθείς, προσέξτε άλλη μια φορά, όχι στο Θεό, στον Πατέρα σου. Μέχρι να έρθει ο Χριστός μας, ο Γεχβάχ της Παλιάς Διαθήκης, σε καμιά περίπτωση δεν ήταν ο Πατέρας της Καινής. Ήταν Πατέρας σε μεμονωμένες περιπτώσεις στην Παλιά Διαθήκη, στην ευρεία κλίμακα, στο γενικό όλο. Αλλά όταν ήρθε ο Χριστός μας, θυμηθείτε μετά την Ανάστασή Του, πηγαίνω στον Πατέρα μου και Πατέρα σας. Και ξανά και ξανά. Και ένας από τους λόγους που τον κατηγορούσαν οι Φαρισαίοι, οι γραμματείς, οι Ιουδαίοι, ήταν ότι όχι μόνο έλυε, παραβίαζε το Σάββατο, αλλά σε χρόνο διάρκειας και Πατέρα εαυτού. Πατέρα του έλεγε το Θεό. Προσευχή σου λοιπόν όχι στο Θεό. Στο Θεό προσεύχεται η θρησκεία. Θυμίζω άλλη μια φορά τι είναι θρησκεία. Ένα δύνατο πλάσμα όπως εγώ και εσείς εδώ κάτω στη γη, μέχρι εδώ ξεχυλισμένοι από προβλήματα και ανάγκες, και ζητάμε από έναν Θεό που είναι εκεί πάνω πολύ μακριά να απλώσει χέρι βοήθειας, εάν το κάνει δόξα στο Θεό, αν δεν το κάνει όπως λέει ο κόσμος Παναγιά βοήθα. Αυτή είναι η θρησκεία. Η πατρότητα όμως είναι άλλο πράγμα. Είναι μία σχέση αμοιβαία, όπου το πρόσωπο του Θεού ως Πατέρας αποκαλύπτεται, εμείς ανταποκρινόμαστε και χτίζεται μία σχέση αμοιβαιότητας ανάμεσα στον Πατέρα Θεό και σε μας. Και η πορεία μας και η χαρά μας και η εκπλήρωσή μας δεν έχει να κάνει με περιστάσεις. Εάν μας δώσει τα αγαθά που λαχταράμε, και φυσικά υπάρχει χώρος για αιτήματα, για μας, για τα παιδιά μας, για το σπίτι μας, για το επάγγελμά μας, για το επάγγελμα των παιδιών μας, για την αποκατάστασή τους, για οτιδήποτε, για την υγεία μας, πάνω απ' όλα, αν μας το δώσει, δόξα στο όνομά του. Εάν όμως κρίνει κάτι άλλο, δεν αλλάζει τίποτα. Και θυμηθείτε πόσο εύκολα ψάλλουμε, για κάθε ναι, σε ευχαριστώ. Για κάθε όχι, πείτε το. Σ' αγαπώ. Εύκολα το λέμε τώρα. Όταν βρεθούμε στην κοιλάδα, δεν το λέμε εύκολα. Προσευχή σου λοιπόν στον Πατέρα σου τον εν το κρυπτό. Και αυτός ο Πατέρας έχει κάποιες διαστάσεις που έτσι επιγραμματικά, γιατί η κάθε μια από αυτές μπορεί να αποτελέσει κάλλιστα σειρά διδασκαλίας και κηρυγμάτων, είναι ένας τρυφερός Πατέρας. Ένας τρυφερός Πατέρας. Δεν ξέρω τι γνώμη έχεις για τον ουράνιο πατέρα σου, τον μπαμπά σου. Αλλά είναι ένας τρυφερός πατέρας. Όμορφη εικόνα του οποίου είναι ο πατέρας της παραβολής του ασώτου, που δραμών τρέχει, ανοίγει μια αγκαλιά για να υποδεχτεί τον νεαρό άσωτο
Και αυτός ο καημένος εξαντλήθηκε αυτό που είχε στο μυαλό του. «Αμάρτησα στον ουρανό και ενώπιόν σου, δεν είμαι άξιος να ονομαστώ γιο σου, παιδί σου, κάνε με ως ένα των μισθωτών σου». Τον σταματάει και να το δαχτυλίδι στο χέρι και να η πρώτη στολή και να η γιορτή και να τα υποδήματα στα πόδια και να το καλύτερο μοσχάρι φυλαγμένο για αυτόν και η όμορφη φράση «και άρχισαν να εφραίνονται». Ένας τρυφερός πατέρας για να πει «εάν εσείς πονηροί όντες», και είμαστε τέτοιοι, «ξέρετε να δίνετε καλές δόσεις στα παιδιά σας και οι μεγαλύτεροι και στα εγγόνια σας, αυτό το όμορφο πόσο μάλλον, πόσο μάλλον ο πατέρας σας, ο ουράνιος». Και αδελφοί, μόνο η αυξανόμενη με τη χάρη του Θεού αγάπη μας σε αυτό τον πατέρα θα μας οδηγήσει σε μια πορεία νίκης εδώ κάτω. Άλλη μια φορά να θυμηθούμε και να ταπεινωθούμε και να δοξάσουμε τον Κύριό μας. Ο Χριστός μας δεν αγάπησε πρωταρχικά εμένα και σένα, εμάς αδελφοί. Όχι. Μας αγάπησε απίστευτα, αλλά δεν αγάπησε πρωταρχικά εμάς. Θα πει στους δικούς του, εκεί στο ευλογημένο δείπνο, Ιωάννης 14ο κεφάλαιο, «αλλά για να γνωρίσει ο κόσμος», ας το θυμηθούμε άλλη μια φορά, τι να γνωρίσει ο κόσμος, «ότι αγαπώ τον Πατέρα», «ότι αγαπώ τον Πατέρα και επειδή τον αγαπώ, καθώς με προσέταξε ο Πατέρας, έτσι κάνω». Και τι τον προσέταξε ο Πατέρας για να πράξει ανάλογα? Θα πας εκεί κάτω. Θα πας σε αυτόν τον όμορφο πλανήτη γη που φτιάξαμε. Ξέρεις κάτι, όλοι εκεί είναι εχθροί μου. Θα γίνεις σαν κι αυτούς. Θα πεθάνεις για αυτούς. Όταν θα αναστηθείς, με το Άγιο Πνεύμα θα μπεις μέσα σε αυτούς. Και όταν θα μπεις μέσα σε αυτούς, αυτοί κάθε μέρα και σε τακτά διαστήματα δεν θα είναι και τόσο αφοσιωμένοι σε σένα. Θα συμβιβαστούν πολλές φορές την πορεία τους. Αλλά εσύ θα μακροθυμείς για να πει τα ευλογημένα λόγια «έρχομαι Θεέ να κάνω το θέλημά σου». Αλλά αυτός ο Θεός του ήταν ο μπαμπάς του. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, μέσα σε αυτή τη σχέση, να θυμηθούμε στον κήπο της Γετσημανή που ο ιδρώτας γίνεται αιματηρός, είναι εντυπωσιακό. Μόνο τρεις φορές όλο αυτό το βράδυ, μόνο τρεις φορές ζήτησε να του φύγει το ποτήρι να παρέλθει. Όλο το άλλο χρονικό διάστημα έλεγε, τι έλεγε, «μπαμπά μου, πατέρα μου, μπαμπάκα μου, πατερούλη μου, αβά ο πατήρ». Και καθώς απορούν οι μαθητές για το επικείμενο μαρτύριο, θα τους πει τα εκπληκτικά λόγια για να τα ανακαλέσουμε. Το ποτήρι που μου έδωσε, όχι ο Θεός, ο Πατέρας, δεν θα το πιω. Το ποτήρι που μου έδωσε ο Πατέρας, δεν θα το πιω. Ένας τρυφερός πατέρας που, προσέξτε, μας λέει ο άνθρωπος κατά την καρδιά του Θεού στο βιβλίο των Ψαλμών, για να το ανακαλέσουμε, δεν θα στερήσει κανένα αγαθό από όλους όσοι περπατούν ένα κακία. Δεν θα στερήσει κανένα αγαθό. Προσέξτε τώρα, το αντικειμενικό αγαθό για τη ζωή μου και τη ζωή σου δεν το ορίζω εγώ και εσύ. Άλλη μια φορά. Το αντικειμενικό αγαθό δεν το ορίζω εγώ και εσύ. Αδελφοί, δεν ξέρουμε τι ζητάμε. Θυμηθείτε τα λόγια του Χριστού μας, δεν ξέρετε τι ενός πνεύματος είστε εσείς από τη μια, δεν ξέρετε τι ζητάτε από την άλλη. Με εμπιστοσύνη ας αφήσουμε τον ύψιστο να ορίζει το αντικειμενικό αγαθό για τη ζωή μας. Εκείνος ξέρει. Το σίγουρο είναι ότι δεν θα στερηθούμε ό,τι αναγράφεται στον 23ο ψαλμό, βοσκές χλωερές,
νερά ανάπαυσης, την ανόρθωση της ψυχής, το ποτήριό μας να υπερχυλίζει, λάδι πάνω από το κεφάλι μας, βεβαίως χάρης και έλεος θα με ακολουθούν. Αυτά είναι δεδομένα. Ένας λοιπόν τρυφερός πατέρας και στη συνέχεια ένας Άγιος Θεός, Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής. Αδελφοί, ο Θεός μας, ο μπαμπάς μας, είναι Άγιος. Αυτά τα Σεραφείμ στην όραση του Ισαΐα, το λέγαμε και πρόσφατα στο περασμένο δείπνο, δεν είχαν πράξει καμιά αμαρτία, αλλά έκρυβαν τα πρόσωπά τους, καθώς έκραζε το ένα στο άλλο Άγιος, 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 ο Κύριος των δυνάμεων. Ο μπαμπάς μας ο ουράνιος είναι ένας τρυφερός πατέρας. Είναι την ίδια ώρα ένας Άγιος Θεός, έτσι ώστε να υπάρχει το οξύμορο σχήμα, ο αντίθετος παραλληλισμός που πάντα πρέπει να υπάρχει, αγάλεστε εν τρόμο. Αγάλεστε εν τρόμο. Είναι τρυφερός πατέρας και πλησιάζω με παρησία το θρόνο της χάρης και ρίχνομαι στην αγκαλιά του και κλαίω στην αγκαλιά του και την ίδια ώρα είναι πυρ καταναλύσκων, ώστε τον λατρεύω με σέβας, με δέος και βλάβια. Θυμηθείτε πόσο ο Χριστός μας τα συγκέρασε και τα δύο, όταν έχει συζήτηση με τους γραμματείς και τους Φαρισαίους, κάνει έτσι, βλέπει τους δικούς του τους 12, και εκείνη την ώρα λέει ο Ιησούς αγαλιάστηκε κατά το πνεύμα και κοιτάξτε πώς τα έχει και τα δυο μαζί. Δοξάζωσε Πάτερ, Πάτερ, Πατέρα από τη μια, Κύριε του ουρανού και της γης από την άλλη. Γι' αυτό αδελφοί, όταν προσευχόμαστε, ο Θεός μας δεν είναι ο υπηρέτης μας. Εμείς είμαστε οι δούλοι και μακάρι να αποκτήσουμε αυτόν τον τίτλο. Ας κάνει το αρεστό στους οφθαλμούς του. Θυμηθείτε τη στάση των τριών νεαρών στο καμίνι μπροστά στο βασιλιά. Βασιλιά, ο Θεός τον οποίο λατρεύουμε, μπορεί, είναι ικανός να μας ελευθερώσει από τα χέρια σου και από αυτό το καμίνι. Αλλά κι αν όχι, δεν αλλάζει τίποτα. Ένας Άγιος Θεός, ο Μωυσής στη Βάτο, όταν ακούει το Θεό, Μωυσή, Μωυσή, έκρυψε το πρόσωπό του. Ο Ιώβ, για τον οποίο είναι εκπληκτικό η ετιμιγορία του Θεού, για τον Ιώβ, στον εχθρό της ψυχής, τον σατανά, ήταν «έβαλε στο νου σου τον δούλο μου Ιώβ, άνθρωπος δίκαιος ευθύς, φοβούμενος το Θεό και απεχόμενος από κακού». Φοβερή ετιμιγορία του Θεού. Ένας τέτοιος άνθρωπος με τέτοια ετιμιγορία, όταν ακτίνες αγιασμού μετά από το απίστευτο, απίθανο, ανεπανάληπτο ερωτηματολόγιο του Θεού στον Ιώβ, θα πει και θα ψελίσει «άκουγα για σένα με την ακοή του οτίου, με τα αυτιά μου, αλλά τώρα, τώρα ο οφθαλμός μου, τα μάτια μου σε βλέπουν, γι' αυτό αποτέλεσμα, δελίσομαι με αυτόν, συχαίνω με τον εαυτό μου και μετανοώ με χώμα και σποδό και στάχτη». Ο Ιωάννης που έγερνε το κεφάλι του στο στήθος του Ιησού, όταν τον είδε στη δόξα, έπεσα, λέει, στα πόδια του σαν νεκρός. Και ο Δανιήλ, ο σφόδρα αγαπητός του Θεού, όταν έρχεται τέτα-τέτ πνευματικά μαζί του, συνταράσσεται ολόκληρος, τρέμει, συγκλονίζεται και φοβάται. Ένας τρυφερός πατέρας, εάν εσείς πονηροί όντες, ξέρετε να δίνετε καλές δόσεις στα παιδιά σας, πόσο μάλλον ο πατέρας σας ο ουράνιος. Μιλούσα με μια αδελφή μας χθες στο τηλέφωνο και της είπα, κοίτα να δεις, στα δώρα του Θεού δεν είμαστε ιδιοκτήτες. Στα δώρα του Θεού είμαστε μόνο διαχειριστές. Και όσον αφορά τα παιδιά μας, είναι δικός του μισθός, δική του κληρονομιά και αυτός που μας τα έδωσε, να είστε σίγουροι ότι τα αγαπάει ασύγκριτα πιο πολύ από εμάς που τα παραλάβαμε, άλλη μια φορά. Αυτός που μας τα έδωσε τα βλαστάρια, τα αγαπάει ασύγκριτα πιο πολύ από εμάς που τα παραλάβαμε. Πόσο καιρό θα τα έχουμε, όσο ο ιδιοκτήτης τους έχει ευδοκίσει να μας τα εμπιστεύεται. Τόσο. Εμείς τα θέλαμε πολύ. Εκείνος ξέρει καλύτερα. Ας είναι δοξασμένο το όνομά του.
ένας τρυφερός πατέρας, ένας Άγιος Θεός και στη συνέχεια του εν της ουρανής έχει και την έννοια ένας σοφός κυρίαρχος Θεός που κατευθύνει τα παιδιά του με μια θαυμαστή πρόνοια. Αδελφοί, αν εμπιστευόμασταν την πρόνοια του Θεού. Σας θυμίζω εδώ, το έχω πει κάποιες φορές άλλη μία, τι ψέλησε η γυναίκα του Μπίλι Γκράχαμ που ο αδελφός μας έφυγε πρόσφατα στη δόξα. Είπε το εξής: ευχαριστώ το Θεό για τα όχι του στη ζωή μου. Ευχαριστώ το Θεό για τα όχι του στη ζωή μου. Ένα από αυτά τα όχι ήταν κάποιον άλλον που είχε ζητήσει με λυγμούς και με δάκρυα και μόλι της την καρδιά. Και ο Θεός έκλεισε την πόρτα, γιατί της είχε φυλαγμένο τον Μπίλι Γκράχαμ. Ο μεγάλος προφήτης του Θεού, ο Ηλίας, πέφτει σε depression, σε κατάθλιψη. Πέφτει κάτω από ένα δέντρο. Λάβε τώρα την ψυχή μου, Κύριε. Είναι καλύτερα σε μένα να πεθάνω παρά να ζω. Δόξα στο Θεό που δεν απάντησε σε αυτή την προσευχή. Είχε και άλλη διακονία και μάλιστα είχε ενορχιστρώσει ένα πύρινο άρμα να παραλάβει τον μεγάλο άνθρωπο του Θεού. Πρόνοια του Θεού. Τρέμουν τα αδέλφια του Ιωσήφ μόλις πεθαίνει ο Ιακώβ. Την πρώτη φορά έτρεμαν, ο πατέρας ήταν εκεί. Δεύτερη φορά που πεθαίνει ο Ιακώβ, για να τους πει το ευλογημένο σκεύος του Θεού, υπόδειγμα ανεξικακίας, μη φοβηθείτε, μη φοβάστε. Δεν με αποστήλατε εδώ εσείς. Δεν με αποστήλατε εδώ εσείς. Ο Θεός με απέστειλε. Και διαβάζουμε στο βιβλίο των Ψαλμών, ο Θεός απέστειλε, λέει, έμπροσθεν αυτόν μπροστά τους άνθρωπο Ιωσήφ. Και αν δεν ξέραμε τη συνέχεια, η πρώτη φορά που θα το βλέπαμε, η συνέχεια είναι σοκ. Του οποίου, λέει, τα χέρια και τα πόδια έδεσαν και τον έριξαν στη φυλακή. Καλά, τι άνθρωπος είναι αυτός που εσύ τον αποστέλεις. Εκεί, λέει, ο λόγος του Θεού τον δοκίμασε. Αν θυμηθείτε την πρόνοια του Θεού, του λέει ο αρχινοχός, κοίταξε, του λέει στον αρχινοχό, κοίταξε, όταν σε αποκαταστήσει ο Φαραώ, μη με ξεχάσεις. Και ο αρχινοχός τον ξέχασε. Σοκ για τον Ιωσήφ. Και πέρασαν 2 χρόνια. Και μετά από 2 χρόνια, με αφορμή ενός το ενίπτυο του Φαραώ τώρα, ο αρχινοχός τον θυμήθηκε. Αδελφοί, εάν ο αρχινοχός τον είχε θυμηθεί άμεσα, τη μόνη ευλογία και το έλεος που θα έχει ο Ιωσήφ, πιθανώς ήταν να βγει από τη φυλακή μέχρι εκεί. Ο αρχινοχός τον ξέχασε, γιατί ο Θεός στο δικό του χρόνο δεν ήθελε απλά να τον βγάλει από τη φυλακή. Ήθελε να τον κάνει δεύτερο άρχοντα σε όλη την Αίγυπτο για τους δικούς του απολυτρωτικούς σκοπούς. Πρόνοια του Θεού. Όταν μια νεαρή ειδωλολάτρησα θα τοποθετηθεί και θα πει «Ο Θεός σου, Θεός μου και ο λαός σου, λαός μου», τότε ύστερα από λίγο διαβάζουμε «Έτυχε η Ρουθ να σταχυολογεί στον αγρό του Βοώζ». Και ρωτάω εγώ και λέω «Έτυχε». Δεν έτυχε καθόλου. Και αυτό το κοριτσάκι που λέει «Ο Θεός σου, Θεός μου και ο λαός σου, λαός μου, όπου πας εγώ θα σε ακολουθήσω», που μπορούσε να φανταστεί όταν έπαιρνε αυτή την απόφαση να αφήσει τη χώρα της και τη συγγένειά της, ότι το όνομά της θα έμπαινε μέσα στο γενεαλογικό δέντρο του Θεού. Ένας τρυφερός πατέρας, εσύ όταν προσεύχεσαι, μπες στο ταμείο σου, κλείσε την πόρτα πίσω σου, προσευχή σου στον μπαμπά σου, στον πατέρα σου, τον εντοκρυπτό. Και αυτός που βλέπει θα σου αποδώσει το φανερό. Θα μου αποδώσει όχι όπως εγώ θέλω. Θα μου αποδώσει όπως εκείνος κρίνει. Σε μένα απόκειται να προσεύχομαι και να αναπαύομαι. Να αφήνομαι και να εμπιστεύομαι. Όπως γνωρίζεις και όπως θέλεις, ελεησέ με. Ένας τρυφερός πατέρας, ένας Άγιος Θεός, ένας κυρίαρχος Θεός που, εάν τον αγαπάς με τη χάρη του, να θυμηθούμε, όλα, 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 όλα συνεργούν στο αγαθό, σε αυτούς που αγαπούν το Θεό. Και ποιο είναι αυτό το αγαθό? Ποιο δεν είναι αυτό το αγαθό? Δεν είναι «έχασα μια δουλειά, θα μου βρει μια άλλη». Μου είπε «όχι η κοπέλα, ο νέος θα μου βρει». Όχι, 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 όχι. Αυτά είναι έξτρα LA.
Το αγαθό είναι όσους προεγνώρισε. Τούτους και προώρησε συμμόρφους της εικόνας του γιού του. Αυτό είναι το αγαθό. Αυτό είναι το αγαθό. Αλλά για μένα, έλεγε ο Ασάφ, το να προσκολώ με στο Θεό, αυτό είναι το αγαθό μου. Ποιον άλλον έχω στον ουρανό και στη γη δεν θέλω άλλον παρά σε. Στα εβραϊκά είναι κάπως αλλιώς η έννοια. Στα εβραϊκά είναι εάν στη γη, προσέξτε, εάν στη γη έχω εσένα, δεν θέλω κανέναν άλλον. Άλλη μια φορά. Αυτή είναι η έννοια στα εβραϊκά. Εάν στη γη έχω εσένα, δεν θέλω κανέναν άλλον. Αυτό όσο έχει να κάνει με τη βαθιά υπαρξιακή μας ανάγκη. Φυσικά χρειαζόμαστε και τη γυναίκα μας και τον άντρα μας και τα παιδάκια μας και τα αδέλφια μας και. Αλλά όσον αφορά το υπαρξιακό κενό, αποκλειστικά και μόνο το δικό του πρόσωπο μπορεί να το καλύψει. Ένας τρυφερός πατέρας, παμπάκας, πατερούλη, Σαββά, ένας Άγιος Θεός, ένας κυρίαρχος Κύριος που με θαυμαστή πρόνοια κατευθύνει τη ζωή των παιδιών του. Και τέλος, όταν παγιωθεί και γίνει τρόπος ζωής, προσευχή σου στον πατέρα σου και ο πατέρας σου, τότε σιγά σιγά το πνεύμα του Άγιου μας παίρνει από το χέρι και από το πατέρα σου μας πάει στο Πάτερ ημών. Ημών. Όπου ανήκουμε σε μια μεγάλη, απίστευτη, θαυμαστή, μοναδική, πνευματική οικογένεια, ένα κομμάτι της οποίας είναι αυτή η Κυψέλη και αποτελείται από όλες τις άλλες. Πανελλαδικά, πανευρωπαϊκά, σε παγκόσμια κλίμακα, διαδογματικά. Πάτερ, ημών. Και ένα δείγμα πνευματικής ωριμότητας είναι όταν τα τρία τέταρτα της ώρας σου και του χρόνου σου με το Θεό τα καλύπτουν οι ανάγκες και τα προβλήματα άλλων. Όχι τα δικά σου. Όχι τα δικά μου. Για τα δικά μας, απόκειται σε εμάς να μάθουμε τι ο μπαμπάς μας έχει πει εδώ μέσα, απλά να το επιστρέψουμε και με εμπιστοσύνη να περιμένουμε. Αλλά για τους άλλους, ποιος ασθενεί και δεν ασθενώ. Ποιος σκανδαλίζεται και δεν φλέγομαι και ουπηρούμαι. Και τα εκπληκτικά λόγια του Παύλου και των συνεργατών του. Τώρα εμείς ζούμε εάν εσείς μένετε στερεοί με τον Κύριο. Στάσου Παύλε, δεν μας τα λες καλά. Δεν ζεις εσύ και ο Θεός τετατέτ. Φυσικά και λάμβανε ζωή από το πνευματικό τετατέτ και τη σχέση του με τον Κύριο. Όμως, επειδή ο Κύριος του είναι η κεφαλή, αυτή η κεφαλή έχει ένα σώμα. Και δεν μπορεί το σώμα να πάσχει και ο ίδιος που είναι μέλος αυτού του σώματος να περνάει καλά. Ποια είναι η δόξα μας, θα πει, και ποια η χαρά μας, ή μη εσείς, στην παρουσία του Κυρίου. Για να πει, τα πάντα υπομένω, τα πάντα υπομένω, όχι μόνο χάρη του Χριστού που με δυναμώνει. Τα πάντα υπομένω, κοιτάξτε τι ευλογημένη θεώρηση είχε στην καρδιά του, τα πάντα υπομένω για τους εκλεκτούς. Για τους εκλεκτούς. Είναι εκλεκτή στην καρδιά σου τα αδέλφια σου. Είναι εκλεκτή στην καρδιά σου η πρεσβύτερη, ο εκάστοτε εργάτης του λόγου. Τα πάντα υπομένω για τους εκλεκτούς. Ένας τρυφερός πατέρας, εάν εσείς πονηροί όντες, ξέρετε να δίνετε καλές δόσεις, πόσο μάλλον ο πατέρας σας, και έχουμε δύο αφηγήσεις, στη μία που διαβάσαμε «Πνεύμα Άγιο θα δώσει» και σε άλλη αφήγηση παράλληλη «Αγαθά». Πνεύμα Άγιο και αγαθά. Τι αγαθά? Αγαθά που αντικειμενικά χρειάζομαι για να ζήσω. Ένας Άγιος Θεός, αγάλεστε εν τρόμο. Ένας κυρίαρχος Θεός, που από το θρόνο ενορχιστρώνει με απίστευτη σοφία τα πράγματα και κρατάει στα χέρια του τους επόμενους πνευματικούς σταθμούς στη ζωή μας. Κοίταξε τη γυναικούλα σου, κοίταξε τον άντρα σου, τα παιδιά σου, τα αγκόνια σου μεγαλύτερη. Και να ξεχυλίζεις από ευγνωμοσύνη για κάθε μέρα που στα χαρίζει όλα αυτά. Και να του πεις, τη γυναίκα μου, τον άντρα μου, τα παιδιά μου, τα αγκόνια μου, θα τα έχω όσο εσύ αποφασίζεις να μου τα χορηγείς. Για κάθε μέρα σε ευχαριστώ. Μην παίρνεις τίποτα δεδομένο, τίποτα, τίποτα, τίποτα.
Να είσαι κάθε μέρα, μ' αρέσει η φράση, σκασμένος από ευλογίες. Πάρε ένα καφέ και απολαύσε τον από τα χέρια του. Φάε ένα φρούτο και απολαύσε τον από τα χέρια του. Σκεπάσου και κοιμήσου και πάρ' το δώρο. Ο Κύριος δίνει ύπνο στον αγαπητόν αυτού. Αν τα ματάκια σου βλέπουν σήμερα, συνειδητά ευχαρίστησέ τον. Αν τα αυτιά σου ακούν το ίδιο. Αν περπατάς και ας πονάς, αλλά απερπατάς, αν το μυαλό δουλεύει, δόξα στο όνομά σου. Για τα σκεπάσματα, ευχαρίστησέ τον. Για το ψυγείο, το πλυντήριο, τα πλυντήρια. Για το μάικρο, για τα έπιπλα, για τα φρούτα, τα τρόφιμα, τα λαχανικά, για το ρεύμα, το ίντερνετ, τον υπολογιστή, το τρεχούμενο νερό, το ζεστό νερό, το φυσικό αέριο. Κάθε μέρα μας επιφορτίζεις αγαθά. Ένας τρυφερός πατέρας, ένας Άγιος Θεός, αγάλεσθεν τρόμο, ένας Κυρίαρχος Θεός που με μια θαυμαστή πρόνοια κατευθύνει τα πράγματα. Ακόμα και η οργή του ανθρώπου συμβάλλει στη δική του δικαιοσύνη και στη δική του βασιλεία. Και ένας πατέρας που δεν περιορίζεται μόνο στον ναρκισισμό μου και στο δικό μου κόσμο, αλλά είναι κοινός. Γι' αυτό τον άρτον ημών, άφεση μην κτλ. Ένας πατέρας κοινός που με οδηγεί σε μια απίστευτη οικογένεια. Και όλοι όσοι δεν έκαναν δική τους οικογένεια, βιολογικά, είναι απίστευτη χάρη και απίστευτο έλεος που είναι μέλη της μεγάλης πνευματικής οικογένειας, όπως αυτή εκφράζεται στα τοπικά πλαίσια κάθε Κυψέλης και κάθε τοπικής εκκλησίας. Συχνά αναρωτιέμαι σε κοιλάδες δύσκολες τι κάνει ο κόσμος, χωρίς τη σχέση με αυτόν τον μπαμπά, τον πατέρα, και χωρίς τις προσευχές των αδελφών του σώματος. Πώς επιβιώνει, πώς τη βγάζει, δεν ξέρω, με ψυχοφάρμακα, δεν ξέρω πώς. Εδώ δόξα στο Θεό. Υπάρχει ο πατέρας, υπάρχει ο αβά, υπάρχει ο πατερούλης, ο μπαμπάκας. Και υπάρχουν αδέλφια που μπορείς να χτυπήσεις ένα, δύο, τρία τηλέφωνα και να πεις, αδελφέ, είμαι στην κοιλάδα, εγώ το παιδί μου, προσευχή σου για μένα. Και μετά θα πάει στην εκκλησία και θα προσευχηθεί η εκκλησία. Και έχω ακούσει τόσες και τόσες φορές, αδελφέ Γιώργο, δεν ξέρω πώς στέκομαι στα πόδια μου, αλλά νιώθω μια δύναμη να με κρατά. Και εγώ ξέρω πολύ καλά ποια είναι αυτή η δύναμη που κρατά τα αδελφιά. Είναι οι προσευχές των οικείων της πίστης. Θες με τη σύζυγό μου επισκεφτήκαμε το Θόδωρο το Χριστίδη που η κοιλάδα συνεχίζεται και μεταξύ άλλων αυτό είπαμε στα αδέλφια. Να ήσασταν από μια μεριά την ώρα της προσευχής να ακούτε πόσοι αδελφοί που προσεύχονται για σας, προσεύχονται για σας. Τι σπλάχνα βγαίνουν, τι αγάπη βγαίνει, τι πόνος βγαίνει. Και το εντυπωσιακό τελειώνοντας σε αυτή τη μεγάλη οικογένεια, εγώ με τη χάρη του Θεού στην πνευματική μου λίστα έχω καταστάσεις και πρόσωπα που δεν έχω γνωρίσει. Προσεύχομαι για Ιεραποστόλους στην Κορέα, στη Βόρεια Κορέα, στην Τουρκία που δεν έχω γνωρίσει. Έχω ακούσει όμως. Για χώρες που ούτε καν μπορούσα να διανοηθώ ότι θα προσεύχομαι και ο Θεός να βάζει βάρος. Γιατί το διάλεξα εγώ. Κάποιος που είναι στο θρόνο το διάλεξε. Και τι χαρά στη δόξα να συναντηθούμε με αυτά τα πρόσωπα που δεν τα γνωρίσαμε ποτέ και που στην παροικία μας ο Θεός έβαλε βάρος να προσευχόμαστε. Α, εσύ ήσουν αδελφέ, αδελφή. Εσύ ήσουν. Του Θεού είμαστε, λέει, συνεργοί. Έτσι λοιπόν, εάν το Πνεύμα το Άγιο του Θεού με παροχή ζωής μας αποκαλύπτει αυξανόμενα τη διάσταση του Πατέρα, το άγχος, οι φόβοι, οι μέρημνες, οι σκοτούρες, σταδιακά θα είναι σε ύφεση. Όχι ότι θα φύγουν εντελώς, γιατί είμαστε άνθρωποι και ζούμε μεταπτωτικά. Αλλά με συνεχόμενη, αυξανόμενη παροχή ζωής, αυτά όλα θα είναι σε διαρκή ύφεση. Το ποτήρι που μου έδωσε ο Πατέρας δεν θα το πιω. Ο ιδρώτας αιματηρός και το μοντέλο μας, ο μεγάλος πνευματικά πρωτότοκος αδελφός μας, έλεγε «Αβά ο Πατήρ». Αλλά για να γνωρίσει ο κόσμος ότι αγαπώ τον Πατέρα και καθώς με προσέταξε, έτσι κάνω.
Ποιος θα μας χωρίσει, όχι από την πίστη στο Χριστό, ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού. Είδα τα πολλά, λέει το άσμα των ασμάτων, πολλά νερά δεν μπορούν να σβήσουν την αγάπη. Ο Πατέρας Θεός. Εύχομαι αδελφοί ολόψυχα και για μένα που σας μιλάω και για σας που ακούτε, το Πνεύμα το Άγιο του Θεού να μας αποκαλύπτει αυξανόμενα αυτή τη διάσταση. Γιατί, επίλογος, γιατί και ας ταπεινωθούμε όλοι εδώ, η τέλεια αγάπη έξω διώκει τον φόβο. Πολύ πρόσφατα είπα στην προσευχή μου στο Θεό, ελέησέ με. Και σήμερα φοβάμαι. Η αγάπη μου, η πίστη μου, δεν είναι σε μια τέλεια αγάπη όπως είναι η δική σου. Γιατί φοβάμαι, γιατί αγχώνομαι, σε ξέρω βιωματικά τόσο λίγο, σε ξέρω εγκεφαλικά πάρα πολύ, αλλά σε ξέρω υπαρξιακά τόσο λίγο. Ελέησέ με, η τέλεια αγάπη έξω διώκει το φόβο. Η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού και οι τρίχες από το κεφάλι μας είναι όλες αριθμημένες. Τι απόκειται σε μας να αφαιθούμε? Και όταν δεν καταλαβαίνω τι κάνει, θα ξεχάσω τον ευλογημένο Σπύρο Πορτινό εδώ στην εξώδια τελετή του αξέχαστου Στέφανου Ριζόπουλου. Όσοι είσαστε μπορείτε να θυμηθείτε. Κοιτάζει την Αλκέτα και της λέει, Αλκέτα μου, ο Θεός κάνει λάθη? Ο Θεός κάνει λάθη? Όχι. Για κάθε ναι, σε ευχαριστώ. Για κάθε όχι, σε αγαπώ. Αυτός είναι ο αγώνας μας. Αυτή είναι η μάχη και η πάλη της πίστης. Να τον εμπιστευτώ, να αναπαυθώ, να αφαιθώ, να ησυχάσω. Εκείνος φροντίζει για σας. Ταπεινωθείτε, λέει, κάτω από το κράτεό χέρι του Θεού για να σας υψώσει εν καιρό. Και μας λέει με ποιο τρόπο. Με ποιο τρόπο. Πάσα τη μέρη να ημών επιρρύψαντες αυτό. Να με ποιο τρόπο. Ρίχνοντας επάνω του όλοι μας τη μέρημνα, ότι αυτό κείμενο μέλη περί ημών. Αυτά τα γράφει ο Πέτρος, ο οποίος Πέτρος μαζί με τους άλλους, καθώς κλειδωνιζόταν το πλοίο, δάσκαλε πιστάτα, δεν σε μέλη, ότι χανόμεθα, πήρε το μαθημά του. Και κάποια χρόνια μετά γράφει στην επιστολή του την Καθολική, αυτό μέλη περί ημών. Εύχομαι ολόψυχα το παρατσούκλι το πνευματικό που είχε αποκτήσει ο Απόστολος Ιωάννης, με τη χάρη του Θεού να το αποκτήσουμε κι εμείς. Ο μαθητής τον οποίο αγαπούσε ο Κύριος. 5 φορές το γράφει στο βιβλίο του, στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Ιωάννη, είσαι σίγουρος πως αγαπούσε? Αν σε αγαπούσε, γιατί να επιτρέψει ο φυσικός σου αδελφός ο Ιάκωβος προώρα να αποκεφαλιστεί από τον Ηρώδη? Και θα μπορούσε να απαντήσει, δεν ξέρω γιατί έγινε, αλλά είμαι σίγουρος ότι εσύ μ' αγαπάς. Γιατί διαπιστευτήρια της Θείας Αγάπης θα δεις ένα σαρκωμένο Θεό, ένα ματωμένο Θεό και ένα Θεό που με το Άγιο Πνεύμα λαχταρά να μπει μέσα μου και μέσα σου. Σαρκωμένη αγάπη, ματωμένη αγάπη, ενικούσα αγάπη. Αυτό μέλη περί ημών. Ας προσευχηθούμε.